Σήμερα θα φτιάξουμε γλυκό καταΐφι, μια παραδοσιακή συνταγή. Και τώρα θα κάνουμε το σιρόπι, 500 γραμμάρια ζάχαρη, 500 γραμμάρια νερό, μισό λεμόνι, σφίγγω και το χυμό μέσα και μετά και το έχω πλύνει το λεμονάκι. Θα το αφήσω να πάρει βράση, να λιώσει ζάχαρη και μετά από 2 λεπτά θα το σβήσω. Θα λιώσω και το βουτυράκι σε ένα μικρό κατσαρολάκι σε χαμηλή φωτιά. Λόγω νηστείας θα βάλουμε μαργαρίνη, εγώ έχω βάλει βιτάμ. Αν δεν νηστεύετε μπορείτε να βάλετε και το καλό το βούτυρο. Τη γέμιση θα βάλω καρύδι, αλέφι με τα καρύδια στο μούλτι. Λίγο, δεν θα το αλέσω πάρα πολύ, θα το κάνω λίγο χοντροκομμένο. Λοιπόν, βάζω 250 γραμμάρια καρυδάκι. Βάλει 250 γραμμάρια καρύδι χοντροκομμένο, ένα μεγάλο κουταλάκι του γλυκού και λίγο κανέλα κεϊλάνης, 50 γραμμάρια ζάχαρη και μία βανίλια. Ανακατεύω. Και αυτή είναι η γέμιση που θα βάλω στα καταϊφάκια. Πάει και γαρίφαλο αν θέλετε. Εγώ δεν έβαλα. Ανοίγουμε τη συσκευασία με το καταΐφι και θα προσπαθήσουμε τώρα να ανοίξουμε λίγο το καταΐφι. Να το ξεχωρίσουμε. Έχουμε αφήσει σε θερμοκρασία δωματίου για να μπορούμε να το ανοίξουμε πιο εύκολα. Θα βουτυρώσω πάρα πολύ καλά το ταψάκι μου. Και τώρα παίρνω ένα μπολάκι. Θα βάλουμε μία κουταλιά γέμιση και θα το κλείσουμε. Και θα κάνουμε μικρά καταϊφάκια. Θα πάρουμε πάλι. Θα το βάλουμε μέσα στο μπολάκι. Κάνουμε μια φωλίτσα, θα βάλουμε μια κουταλιά γέμιση και θα προσπαθήσουμε να το κλείσουμε. Και συγχρόνως θα το βουτυρώνουμε για να μην στεγνώνουμε το καταΐφι. Είναι έτοιμα, τα έχω φτιάξει, τα έχω βουτυρώσει. Τώρα θα τα ψήσω στους 150 βαθμούς στον αέρα για περίπου 1,5 ώρα. Πάλι ανάλογα από το φούρνο σας. Θέλει χαμηλή θερμοκρασία για να γίνουν τραγανά. Μετά από 1,5 ώρα είναι έτοιμα και τώρα θα τα σιροπιάσουμε. Πρέπει
Πρέπει να είναι ζεστό το καταΐφι και το σιροπάκι χλιαρό προς ζεστό. Τώρα θα το αφήσουμε για περίπου 2 ωρίτσες να τραβήξει το σιροπάκι. Έχω καρυδάκι και θα το ρίξω λίγο από πάνω.